τατού στο σώμα και κράνο στον αγώνα. Είμαι αντιφά κουκλάρα μου και που να δεις ακόμα. Είμαι πάντα στη μόδα, βάζω να ζει στο χώμα και τάσσομαι συντρόφικα στον ταξικό αγώνα. Είμαι παρόβιος, τίγκα μηχανόβιος. Φοράω δερμάτινο για να το παίζω όμορφος. Λίγο μπρούταλε, πορεία με τον καφέ. Κράτα λίγο το παλούκι να το στρίψω αδερφέ. Παίρνω πάντα αλυσίδα, πουνιά στην καροτίδα. Αλλά στο πρώτο μπαμ που σε χάνω που σε είδα. Ματάδες όλοι φλόροι και μπάτσι δολοφόνοι. Αλλά μετά το πρώτο του γίνονται όλοι σκόνοι. Πίσω μωρή λινάτσα, έχω μεγάλα μπράτσα. Παίρνω το δικηγόρο να μας πάρει απ' την ταράτσα. Μας είχαν κάνει πει και τους έριξα μπουκάλι. Αφού είναι πλημέλη μα το ξανακάνω πάλι. Μαζεύω τα παράσημα να μην νιώθω άσχημα. Όταν θα μου λένε ότι νωρίς τα παράτησα. Φρόντισα να κάνω και λίγο φυλακή. Αφού δεν δούλεψα ποτέ μου θα ανοίξω μαγαζί. Θα το παίξω αναρχία, ενόπλο και αντιβία. Αλλά στα 25 μου την κάνω για Αυστρία. Δεν πάτε να τα βάζετε με τσέους και ματάδες. Εγώ την έχω κάνει φυλάκια από Μπαχάμες. Όταν σκάσω μύτη σε πορεία για την κρίση. Η βία δεν είναι λύση αλλά ηλία είναι βύση. Με πιάνεις, πρόβλημα από που κι αν το πιάνεις. Μηδέν εξέλιξης ό,τι επέλεξες να κάνεις. Είναι μείον το ταμείο, δώσε κάτι θείο. Δεν θέλω να δουλέψω στον μπαμπά μου το γραφείο. Έχω έτοιμη δουλειά, μα τα βλέπω ταξικά. Μην το πάρουνε χαμπάρι ότι έχω έτοιμα λεφτά. Έτσι δεν είναι, έτσι δεν είναι, έτσι δεν είναι. Λοιπόν καθόματα για να τελειώνουμε.